Νομίζετε ότι το διάστημα είναι πολύ μακριά από ένα παιδάκι 6 ετών? Κι όμως, δεν είναι. Στα εκπαιδευτήρια Παλάδιο, κάθε μέρα στο νηπιαγωγείο είναι ένα ταξίδι έμπνευσης. Κάθε μέρα οι εκπαιδευτικοί μας ψάχνουν για νέα ερεθίσματα, ώστε κάθε παιδί να αναπτύσσεται πολύπλευρα, να γνωρίζει τον εαυτό του και να δημιουργεί. Στην ηλικία των παιδιών του νηπιαγωγείου, γνώσεις και δεξιότητες κατακτώνται διαθεματικά, μέσα από παιχνίδι και δημιουργικές δράσεις. Κάθε μέρα τα παιδιά μας χτίζουν τις γλωσσικές τους δεξιότητες. Έρχονται σε επαφή με τις αρχές των μαθηματικών και της λογικής. Μαθαίνουν να κατανοούν, να εκφράζονται και να δουλεύουν στα αγγλικά. Αλλά όχι μόνο. Αναδεικνύουν τα ταλέντα και τις κλίσεις τους. Δημιουργούν. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να διατυπώνουν τις σκέψεις τους και να εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Κάθε μέρα τα παιδιά μας έρχονται σε επαφή με διαφορετικές πηγές. Μαθαίνουν για την ιστορία της επιστήμης και της ανθρώπινης γνώσης. Εξερευνούν το φυσικό κόσμο και τις αρχές των επιστημών. Ανακαλύπτουν τη γη μας. Και γίνονται έτσι μικροί επιστήμονες, έτοιμοι για την εξερεύνηση του διαστήματος. Παίζουν, διασκεδάζουν και ταξιδεύουν με τη φαντασία τους. Εκπαιδευτήρια Παλάδιο. Κάθε μέρα ένα συναρπαστικό ταξίδι έμπνευσης.